εάν σπαρίες χρώτης στην καρδία σου, ενώ κάθεσαι στο κελί σου πρόσεξε. Αντιστάσου στην κακία, ώστε ποτέ να μη σε εξουσιάσει. Μας παρουσιάζει εδώ ο Άγιος Σαββάς Ισαΐας, ο Αναχωρητής, στο βιβλίο του Περιτηρήσεως του Νοός που υπάρχει στην αρχή της Φιλοκαλίας, μας παρουσιάζει τον τρόπο με τον οποίο πρέπει να αντιμετωπίσει ο χριστιανός και ο μοναχός τους αισχρούς λογισμούς και τις αισχρές επιθυμίες. Εάν αισχρώτης σπαρεί εν την καρδία σου, καθημένο εν το κελίο σου, βλέπε. Πρόσεξε καλά δηλαδή, να είσαι σε εγρήγορση, σε νύψη. Ανθίστας ότι κακία, μήποτε άρξη σου. Αντιστάσου στην κακία, στον πονηρό και στην αισχρότητα που πάει να σου σπείρει, για να μην κυριαρχήσει επάνω σου, να μην γίνει εξουσιαστή σου. Και πώς θα γίνει αυτό, φρόντισε λέγει να θυμάσαι τον Θεό, διότι σε προσέχει και όσα διαλογίζεσαι στην καρδία σου είναι ενώπιον του αποκεκαλυμμένα, είναι φανερά. Πες λοιπόν στην ψυχή σου, εάν φοβάσαι το να μην δουν τις αμαρτίες σου οι όμοιοι σου αμαρτωλοί άνθρωποι, πόσο μάλλον πρέπει να φοβάσαι τον Θεόν, ο οποίος προσέχει τα πάντα. Σπούδασον να ο τρόπος με τον οποίο θα αντισταθείς, σπούδασον μνηστήνε του Θεού, ότι προσέχεις. Σπεύσε να θυμηθείς ότι ο Θεός σε βλέπει μπροστά του και τα βλέπει όλα. Υπέουν τη ψυχή σου, ή φοβή αμαρτωλούς, ομοίου σου, του μη δίντας αμαρτία σου, πόσο μάλλον τον Θεόν, το προσέχοντα τα πάντα. Να ένας ορθότατος και λογικότητος λογισμός που πρέπει να φτιάξεις μέσα σου, να τον έχεις πάντοτε. Ή αν φοβάσαι, λέγει, να μην σε δουν οι συνόμοι, οι όμοι με σένα, να μην δουν τις αμαρτίες σου, εάν τους ντρέπεσαι και τους φοβάσαι, πόσο μάλλον πρέπει να φοβάσαι τον Θεό. Ή φοβή αμαρτωλούς ομοίου σου, του μη ειδήν τας αμαρτίας σου, πόσο μάλλον τον Θεό τον προσέχοντα τα πάντα. Και από αυτή τη συμβουλή αποκαλύπτεται ο φόβος του Θεού μέσα στην ψυχή σου, και έτσι θα έρθει μέσα σου, θα φανερωθεί ο θείος φόβος. Θα συναισθανθείς ότι ο Θεός που σε βλέπει πάντοτε, βλέπει και τα κρυπτά της καρδίας σου, τα οποία διαλογίζεσαι κάθε στιγμή. Και έτσι θα ισχυθείς και δεν θα αμαρτάνεις. Και αν μείνεις μαζί του, μένεις ακίνητος στα πάθη. Και αν παραμείνεις με αυτό το λογισμό μέσα σου και έχεις συνεχώς μέσα σου τον Θεό με τη μνήμη, έχοντας τη μνήμη του δηλαδή, γιατί όπως λέει ο Μέγας Βασίλειος, αυτό είναι το να έχεις μέσα σου τον Θεό και να μένεις μέσα στον Θεό, το να έχεις ενιδρυμένη μέσα σου τη μνήμη του Θεού, συνεχώς να θυμάσαι τον Θεό ότι είναι πανταχού παρόν και σε βλέπει και σε παρακολουθεί. Εκ της συμβουλής αυτής λοιπόν αποκαλύπτεται ο φόβος του Θεού τη ψυχή σου, και αν μείνεις μετά αυτού, ακίνητος μένεις εν της πάθεση. Εάν παραμείνεις στο φόβο του Θεού, που είναι ο σεβασμός και η συνέστηση της πανταχού παρουσίας του και της στορικής προνοίας και αγάπης του με την οποία σε παρακολουθεί, εάν μείνεις σε αυτόν, τότε δεν θα κινηθούν μέσα σου τα πάθη, δεν θα αμαρτήσεις. Σύμφωνα με ό,τι έχει γραφεί, εκείνοι που πιστεύουν στον Κύριο είναι σαν το όρος Ιών. Δεν θα σαλευθεί στον αιώνα εκείνος που κατοικεί στην Ιερουσαλήμ, καθώς διέγραπτε «Υπεπιθώτες επί Κύριον ως όρος Σιών, ου σαλευθήσετε εις τον αιώνα ο κατοικών Ιερουσαλήμ». Και για κάθε πράγμα δε το οποίο κάνεις, έχεις τον νου σου τον Θεόν, ότι βλέπεις σε κάθε λογισμό σου και δεν θα αμαρτήσεις ποτέ.
Σε αυτόν η δόξα εις τους αιώνας. Αμήν. Και έτσι κατακλείει το όλο του έργο ο Άγιος. Επιπαντίδε πράγματι όποιης έχει τον Θεόν, ότι βλέπει εν παντή λογισμό σου, και ούχα αμαρτήσεις ποτέ. Αυτό η δόξα εις τους αιώνας. Αμήν. Ό,τι κάνεις, ό,τι σκέφτεσαι, ό,τι πάει να κινηθεί μέσα σου ως λογισμός ή ως επιθυμία, να ξέρεις ότι το βλέπει ο Θεός και έτσι δεν θα αμαρτήσεις ποτέ. Και στον Θεό ανήκει η δόξα εις τους αιώνας. Αμήν. Δεν μπορεί να ελευθερωθεί η καρδιά του ανθρώπου, λέει ο Άγιος Εσύχιος ο Πρεσβύτερος, από δαιμονικούς λογισμούς και λόγια και έργα, αν δεν καθαρίσει το εσωτερικό της και δεν φυλάξει την ύψη ενωμένη με την ευχή του Ιησού και δεν κατορθώσει την ταπείνωση και την ψυχική ησυχία και δεν σπέβδει να βαδίζει έτσι με μεγάλη προθυμία. Και όπως δεν είναι δυνατόν να καταδιώκουμε τα πουλιά στον αέρα ή να πετούμε όπως εκείνα, γιατί η ανθρώπινη φύση μας δεν έχει αυτή την ιδιότητα, έτσι δεν είναι δυνατόν να νικήσουμε ασώματους δαιμονικούς λογισμούς χωρίς συχνή νηπτική ευχή και χωρίς να προσιλώνουμε με άκρα προσοχή το μάτι του νου μας στον Θεό. Πολλοί από τους πατέρες μας έγιναν ανδροί στην άσκηση, λέει και Όσιος Ποιμήν, αλλά στην λεπτότητα των λογισμών ελάχιστοι. Και ο διάβολος δεν χαίρεται για κανέναν τόσο όσο για εκείνους που δεν φανερώνουν τους λογισμούς τους. Γιατί όταν κανείς αποκαλύπτει τους λογισμούς του, τους εξομολογείται, τότε παίρνει την θεραπεία και ο διάβολος εκδιώκεται. Κάποιος μοναχός βρήκε τον Όσιο Ποιμένα και του λέει «Έχω πολλούς λογισμούς και κινδυνεύω». Τον βγάζει ο γέροντας έξω στο ύπαιθρο και του λέει «Άνοιξε την αγκαλιά σου και πιάσε τους ανέμους». «Δεν μπορώ να το κάνω αυτό», απαντά ο μοναχός. Και του είπε ο Όσιος, «Για να δυνατήσεις να το κάνεις αυτό, ούτε τους λογισμούς μπορείς να τους εμποδίσεις να έρθουν. Δικό σου όμως έργο είναι να αντισταθείς αυτούς». Όπως μας είπε προηγουμένως και ο Άγιος Αββάς Ισαΐας, οφείλουμε να αντιστεκόμαστε και να αντιπαρατάσουμε τους ευσεβείς λογισμούς, όπως το λογισμό ότι ο Θεός μας βλέπει και μάλιστα παρακολουθεί και κάθε σκέψη μας και κάθε κίνηση της ψυχής μας. Ρώτησε ένας μοναχός τον Όσιο Ποιμένα, μοιάζει με την περίπτωση ανθρώπου ο οποίος έχει αριστερά του φωτιά και από τη δεξιά σβήνει. Η φωτιά είναι ο σπόρος του εχθρού και το νερό είναι το να ρίξει ο άνθρωπος τον εαυτόν του ενώπιον του Θεού, δηλαδή να αφαιθεί για της προσευχής στην Θεία Πρόνοια και στην Θεία Προστασία. Λέει και ο Άγιος Νικόδημος, είναι η αρχή, η ρίζα και το κέντρο κάθε αμαρτίας. Η προσβολή ενός κακού λογισμού γεννάει τον εμπαθή συνδυασμό, εάν δεν προσέξει ο άνθρωπος δηλαδή και δεχτεί το λογισμό. Ο συνδυασμός γεννάει τη συγκατάθεση, η συγκατάθεση την πράξη, η πράξη την συνήθεια, η συνήθεια την έξι, η έξι την αμετανοησία, η αμετανοησία την κόλαση. Οι κακοί λογισμοί γεννιούνται γενικά, λέει ο Άγιος Νικόδημος, από δύο αιτίες, μία εξωτερική και μία εσωτερική. Η εξωτερική αιτία των κακών λογισμών είναι τα αισθητά αντικείμενα των πέντε αισθήσεων, δηλαδή από την όραση, την ακοή, την όσθηση, τη γεύση και την αφή. Οι εσωτερικές αιτίες των κακών λογισμών είναι τρεις. Πρώτον η φαντασία, δεύτερον τα πάθη και τρίτον οι δαίμονες. Και σαν τέταρτη αιτία μπορεί να αναφέρει κανείς την διεφθαρμένη κατάσταση της ανθρωπίνης φύσεως, που προήλθε μεν από την προπατορική αμαρτία, παρέμεινε όμως στην φύση και μετά το βάπτισμα, όχι ως αμαρτία προπατορική, αλλά ως ποινή της προπατορικής αμαρτίας,
για αγώνα και δοκιμή του αυτεξουσίου και ανταπόδοση στεφάνων και περισσότερων μισθών. Και όπως υπάρχουν βασικά δύο αιτίες των κακών λογισμών, έτσι υπάρχουν και δύο θεραπείες. Έτσι, οι εξωτερικές αιτίες των κακών λογισμών θεραπεύονται με την εγκράτεια των πέντε αισθήσεων. Αντίθετα, οι εσωτερικές αιτίες των κακών λογισμών θεραπεύονται πρώτον με την προσευχή, δεύτερον με την αντίρρηση και τρίτον με την καταφρόνηση. Το πρώτο, δηλαδή η προσευχή, είναι γνώρισμα των ασθενών. Η αντίρρηση είναι γνώρισμα των αγωνιστών και η καταφρόνηση των κακών λογισμών είναι γνώρισμα των θεωρητικών. Ας αγωνιστούμε λοιπόν σύμφωνα με τους Άγιους Πατέρες, ας αντιταχθούμε εις τους κακούς λογισμούς, ας τους καταφρονήσουμε, ας προσευχηθούμε στον Κύριο και Εκείνος θα μας λυτρώσει και θα αξιωθούμε και της Βασιλείας Του. Το δε Θεοί μου δόξα πάντοτε, νίκαι αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν.